Πρόβατα. Θα σας πω ένα κομματάκι που το γράψατε εσείς. Κάνω πολλά hits για να γίνω πολύ rich. Θέλω λεφτά στη τσέπη για να είμαι πολύ βαρύς. Πάντα viral, πάντα γίνεται χαμός. Κουβαλάω το YouTube σαν αλευκή μου αρχηγός. Ό,τι κάνουν είναι μόνο για τα λεφτά. Καλά, φίλε μου, ο αρχηγός δεν είσαι, έτσι κι αλλιώς. Μην το πάρεις στραβά, αλλά δεν είσαι αρχηγός. Ας συνεχίσουμε. Σκοτώζω στα αλήθεια αληθινό στη λατάρα. Μετράω 3, 2, 1, μη μιλάτε. Ζω το όνειρό μου που μου λέγαν μην κοιτάτε. Είμαι γιολό, δείχνω ποιος έχει τα αρχίδια εδώ. Είσαι γιόλο. Δεν κάνω σχόλιο. Σταματώ να περβάν χωρίς να προσπαθώ. Κάνω τρου, ό,τι λέω τρου. Όλες με θέλουν για να κάνουνε. Ας τα σάπια κάποτε μου φωκαράς. Τώρα σαλόνι χαλαρώνω λες κι είμαι ο γαμιάς. Ακόμα είσαι φουκαράς. Ακόμα είσαι. Μην πιστεύεις το αντίθετο. 1996 έχω μπερδευτεί. Στη σωστά 4 για να μην μας πάει το πρωί. Πρόβατα μιλάνε, οι λέκοι μου πεινάνε. Απερτήσαν και δράσος αλλά... Δείτε πως κάνει, δηλαδή έλεος. Στενό δεν πάνε, πρόβατα μιλάνε. Οι λέκοι μου πεινάνε. Όταν σου μιλάω εσύ μπεκάνε. Σίγουρα. Και τώρα κάνεις τρελό. Όταν σου μιλάω εσύ μπεκάνε. Εσύ μπεκάνε. Εσύ μπεκάνε. Μπεκάνε. Όταν σου μιλάω εσύ μπεκάνε. Εσύ μπεκάνε. Πήγαινε κρύψε λίγο το Πίκατσου, ρε φίλε. Βάλε μια Pokéball. Να τελειώνουμε. Τον έχεις εκεί, ούτε το πιάνεις, ούτε τίποτα. Ο Πίκατσου τι κάνει αυτό. 6 μέρες χρειάζομαι για να τους κάσω μπρο. Τα γάμω όλα με 6 μέρες περιθώριο. Όλες λένε πως είμαι sweet. Όλοι έχουν καβλώσει, θέλουνε καλό. Είσαι sweet εσύ. Μη μου μιλάτε, δεν σας ακούω. Άκου πως κάνει. Μη μου μιλάτε, δεν σας ακούω ρε μουλιά. Κομμενσόν κλαίνε, δεν είναι όσο εύκολο νομίζεις. Πάρ' το τώρα μες στη μαπ. Για σένα, φίλε μου, δεν καταλαβαίνω γιατί έκανες. Αρχίδια μη μας πρίζεις. Αρχίδια μη μας πρίζεις. Αρχίδια μη μας πρίζεις. Δεν σας σου μιλά ποτέ μου, δεν θα βάλω στο. Τα πουλιά πιάνω στον Έχεις βάλει ζεστό. αέρα αρίγατο. Τώρα μου ξέρεις και ιαπωνέζικα. Μου λένε είσαι είδωλο, είσαι και γαμό. Μου προτείνουνε μέχρι και να τους κάτσω. Πρόβατα μιλάνε, οι λέκοι μου πεινάνε. Απερτήσαν και δράσος αλλά Δώσεις κάτι να φάνε. πουθενά δεν πάνε. Πρόβατα μιλάνε, οι λέκοι μου πεινάνε. Όταν σου μιλάω εσύ μπεκάνε. Μπεκάνε. Όταν σου μιλάω εσύ Αυτό δεν θέλει σχολιασμό. εσύ μπεκάνε. Εσύ μπεκάνε. Μπεκάνε. Όταν σου μιλάω εσύ μπεκάνε. Εσύ μπεκάνε. Καταρχήν, στην μπασκέτα τι ανέβηκες και ξαπλώνεις και στο καπό του αυτοκινήτου σου που δεν είναι δικό σου καταρχήν. Αυτό είναι ένα άκυρο τελείωμα. Εντάξει guys, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα θέλετε κάντε ένα like, ένα dislike, βασικά όχι ένα dislike, ένα subscribe, ένα share και θα τα πούμε άλλη φορά.